Για την εξωσωματική γονιμοποίηση θα μιλήσουμε και θα μας βοηθήσει ο κ. Παναγιώτης Καλιατζής. Είναι μεευτήρας, γυναικολόγος, επιστημονικός συνεργάτης της Μονάδας Υποβοηθούμενης Αναπαραγωγής στο Μητέρα και στο Υγεία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε κοντά μας, κ. Καλιατζή. Γεια σας. Τι είναι λοιπόν η εξωσωματική γονιμοποίηση χωρίς φάρμακα ή όπως αλλιώς το λέτε σε γιατροί, φυσικός κύκλος? Είναι μια μέθοδος υποβοηθούμενης αναπαραγωγής κατά την οποία η γυναίκα δεν λαμβάνει κάποια ορμονοθεραπεία όπως την κλασική εξωσωματική παράγει οάρια. Απλώς παίρνουμε το άριο που βγάζει μόνη της στο φυσικό της κύκλο και το γονιμοποιούμε με το σπέρμα του συζύγου. Είναι μια μέθοδος την οποία την εφαρμόζουμε κυρίως σε γυναίκες οι οποίες στην κλασική εξωσωματική δεν παράγουν αρκετά οάρια, δηλαδή έχουν φτωχή ανταπόκριση θεραπεία. Γυναίκες οι οποίες δεν θέλουν να πάρουν κάποια φάρμακα και τέλος γυναίκες οι οποίες ήδη έχουν ένα ή περισσότερα κατεψυγμένα έμβρια και σε αυτές τις περιπτώσεις επιθυμούμε να κάνουμε εμβριομεταφορά σε φυσικό κύκλο ώστε να μεταφέρουν περισσότερα έμβρια και να έχουμε καλύτερα ποσοστά επιτυχίας. Η μέθοδος αυτή λέγεται fresh and frozen. Μάλιστα. Και ποια είναι η διαδικασία του φυσικού κύκλου? Στο φυσικό κύκλο παρακολουθούμε τη γυναίκα περιχωραφικά, παρακολουθούμε το θυλάκιο που βγάζει κάθε μήνα. Όταν αυτό φτάσει σε ένα επιθυμητό μέγεθος, τότε παίρνουμε το οάριο με τη μέθοδο της οληψίας. Η οληψία είναι μια επέμβαση η οποία γίνεται διακολπικά, κρατάει λίγη ώρα και μπορεί να γίνει ακόμη και χωρίς μέθη σε αντίθεση με την κλασική εξωσωματική. Και μετά από μισή ώρα μπορεί η γυναίκα να επιστρέψει στην καθημερινότητά της. Φαντάζομαι ότι αφού πάρουμε το άριο, το γονιμοποιούμε με το σπέρμα του συζύγου και την επόμενη μέρα ξέρουμε αν έχει δημιουργηθεί έμβριο. Αν έχει δημιουργηθεί έμβριο, τότε το παρακολουθούμε, βλέπουμε πόσο καλό είναι και έχουμε δύο επιλογές. Είτε το καταψύχουμε και προχωρούμε σε νέο φυσικό κύκλο για να μέσουμε περισσότερα έμβρια, είτε κάνουμε εμβριομεταφορά μαζί με τα υπάρχοντα έμβρια. Άλλα πλεονεκτήματα αυτής της μεθόδου? Τα πλεονεκτήματα είναι πρώτον είναι μια μέθοδος που είναι πολύ καλά ανοιχτή από τη γυναίκα. Δεν χρειάζεται να κάνει ενέσεις καθημερινά. Δεν παρακολουθείται συχνά υπερηχογραφικά και αυτό έχει σημασία σε γυναίκες που είναι από την επαρχία. Και επίσης είναι μια μέθοδος η οποία μπορεί να εφαρμοστεί κάθε μήνα. Δεν χρειάζεται να υπάρχει δηλαδή μεσοδιάστημα από τη μία θεραπεία στην άλλη. Επίσης το κόστος είναι αρκετά πιο χαμηλό το οικονομικό. Και τέλος θα ήθελα να αναφέρω τα ποσοστά επιτυχίας τα οποία, εάν τα έμβρια που δημιουργούνται στο φυσικό κύκλο είναι πολύ καλά, τότε σε συνδυασμό με το γεγονός ότι το ενδομήτριο και η δεκτικότητά του δεν επηρεάζεται από την ορμονοθεραπεία της κλασικής εξωσωματικής, το οποίο είναι ασύν στο φυσικό κύκλο, τότε τα ποσοστά επιτυχίας είναι πάρα πολύ καλά. Γενικά στην εξωσωματική τα ποσοστά επιτυχίας έχουν σχέση και με την ποιότητα των εμβρίων που έχουμε και την ποιότητα του ενδομητρίου που μεταφέρουμε τα έμβρια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Καλιατζή. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.